Καρλέτο κάνει σέντρα στην περιοχή. Το σούτ από τον Ματέους, πέφτει ο Καπίνο. Τα Κώστα. Σεμπά. Ο Σεμπά σουτάρει, ο Μπρακάλι του λέει όχι. Ο Ιντέγε offside. Στο 15. Καμπιάσο, Σεμπά, Καμπιάσο, πολύ ωραία συνεργασία των δύο. Σέντρα τώρα χαμηλά από τον Αργεντινό Πάρντο. Ο Ιντέγε πάνω στα σώματα. Συνεχίζεται η φάση. Νέο σούτ από τον Πάρντο. Τάκλιν από τον Νούνο Κοέλιο. Στο 20. Ο Μιλιβόγεβιτς πήρε την κεφαλιά. Ο Ιντέγε γύρισε στον Καμπιάσο με τη μία για τον Πάρντο, ο οποίος επιταχύνει στην πλάτη του Καρλέτο. Γύρισε ο Πάρντο από κοντά, η μπάλα στα δίχτυα. Το βάζει ο Σεμπά. 1-0, ανοίγει το σκόρο ο Ολυμπιακός με το τέρμα του Σεμπά. Εδώ είναι ο Πάουλο Μπέντο. Σεμπά απευθείας στα χέρια του Μπρακάλι. Ο Ντακώστα δεν σιγούρεψε τη μεταβίβαση στον Καμπιάσο. Ματέους. Σουτάρει, ο Καπίνο κατεβάζει και με δεύτερη προσπάθεια μπλοκάρει την μπάλα. Ντακώστα. Από πολύ μακριά. Δίπλα από την εστία του Μπρακάλι. Γκονζάλες. Πέρασε από τον Μποτία, τον ακολουθεί ο Ντιόγκο Φιγκέιρας, έμεινε όρθιος ο Παραγουανός. Πέρασε τον Ντακώστα, ο Καπίνο κάνει τεράστια επέμβαση. Καμπιάσο. Ο Σεμπά από κανονική θέση. Κόβει ωραία για τον Καμπιάσο. Αλλά η μπάλα έφυγε δίπλα από την εστία του Μπρακάλι. Στο 80 λεπτό Καμπιάσο δεν μπορεί να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Ο Νούνο Βαλέντε αναλαμβάνει την εκτέλεση. Ο Καπίνο έδιωξε. Ο Μποτία κάνει λάθος. Ντεζεσούς. Τάκλιν του Μποτία. Ο Καμπιάσο και ο Μιλιβόγεβιτς.